Χαίρετε, καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σου. Πώς λέγεστε? Πώς λέγομαι? Νάκη Φάης. Χαίρομαι πολύ. Πόσο χρονών είστε? Εκεί θα τα κάνουμε. Πάτησα τα 90. Να ζήσετε, μια χαρά είστε. Πείτε μου, πού ζήσατε, πού μεγαλώσατε? Εδώ, στη Λάρισα. Εδώ, Εδώ γεννήθηκα, εδώ θα πεθάνω που λένε. Πόσο χρονών ήσασταν περίπου όταν ξεκίνησαν τα γεγονότα του πολέμου? Όταν με πιάσανε τότε, 14 στα 15. Μικρή. Τι θυμάστε από τότε, τι μνήμες έχετε? Θυμάμαι σαν να ήταν αυτή τη στιγμή. Τόσο πολύ έντονα μου έχουν μείνει στο μυαλό μου. Εσείς ζήσατε καθόλου τον πόλεμο ή δεν είχατε γεννηθεί? Εγώ γεννήθηκα και πήγαινα στο γυμνάσιο. Όταν μπήκαν οι Γερμανοί στη Λάρισα, ο πατέρας μου μας πήρε όλη την οικογένεια και φύγαμε. Πήγαμε, μιλάω καθαρά ή Ναι, μην ανησυχείτε. αν είναι να τα λέω πιο λίγα. Πολύ ωραία. Πήγαμε στο Πήλιο που ήμασταν άγνωστοι εκεί. Δεν μας γνώριζε κανένας. Καλά περνούσαμε. Έλα όμως που εμένα μου κόλλησε η επιμονή μου στους γονείς μου να κατέβω για μια μέρα, να τους θερμοπαρακαλώ. Μια μέρα να κατέβω στη Λάρισα, να δω λίγο το σπίτι, να δω τις φιλενάδες μου και αύριο τέτοια ώρα θα είμαι πάλι κοντά. Έλα όμως που δεν ήταν μόνο μια μέρα. Το πρωί στις 5 η ώρα, πριν γίνει η κυκλοφορία στον κόσμο όλο, αυτοί έπιασαν τους Εβραίους. Τους έπιασαν τόσο πρωί για να μην μπορεί κανένας να τους ξεφύγει. Ποια χρονιά? Ορίστε. Ποια χρονιά? Ποια χρονιά έγινε αυτό? Ποια χρονιά ήταν? Εγώ τότε ήμουνα 14-15 ετών. Ποια χρονιά ήταν? Ήταν το 43. Το 1943 μπήκαν οι Γερμανοί στη Λάρισα. Και ο πατέρας μου πρόλαβε, μας πήρε και φύγαμε. Ήμασταν πολύ καλά εκεί, δεν μας πήραζε κανένας. Η επιμονή μου όμως να έρθω στην Λάρισα, τόσο που είχαν βαρεθεί οι γονείς μου. Εάν πήγαινε μια μέρα όμως, θα γυρίσεις αύριο το πρωί. Και βέβαια, αύριο το πρωί θα είμαι εδώ. Όταν έπιασαν όμως τους Εβραίους, η κυρία την είχα και γυμνάστρια στο γυμνάστρο. Γεια σας! Συγγνώμη, είναι η γιαγιά μου. Έλα. Θα σταματήσουμε λίγο, δεν πειράζει. Κατάλαβα. Ναι, τι κάνετε? Νόμιζα ότι απλώς σας τα λέει και τα γράφετε. Συνεχίστε, δεν πειράζει. Συνεχίστε, πείτε. Φιλάκια χρυσά σας φιλώ όλους. Πολύ μ' αρέσει. Έχω κι εγώ εγγονάκια και γι' αυτό ξέρω. Να σας ζήσω. Εγώ να συνεχίσω. Συνεχίστε. Εκείνη τη μέρα που ήρθατε στη Λάρισα, τι έγινε? Που αυτοί είπαν να κάνουν τη συλλήψη. Η κυκλοφορία για όλο τον κόσμο γίνονταν στις 6. Αυτοί έπιασαν στις 5
για να μην το σκάσει κανένα. Κανένας, ναι. Τα μιλάω. Ναι. Ακούω όμως φασάρια έβγαιναν οικογένειες ολόκληρες με τα παιδάκια από τον ύπνο τώρα. Έκλαιγαν, έκαναν, φοβήθηκαν. Εγώ δεν ήξερα. Έρχεται αυτή η κυρία που είχαν επιτάξει το σπίτι. Μου χτυπάει την πόρτα και μου λέει Νάκη σήκω γιατί πιάνουν τους Εβραίους. Εγώ αναστατώσα. Τι να κάνω τώρα, τι να κάνω εγώ. Με το νυχτικό όπως ήμουνα, φόρεσα το παλτό μου και δεν ήξερα τι έκανα. Αυτή όμως πρόλαβε και είπε στους Γερμανούς, γιατί είχαν και διερμηνείς. Πρόλαβε και είπε, έχουμε και εμείς το κοριτσάκι της Πετρινόβου-Κυράλη. Πρόλαβε και με πρόδωσε. Οπότε 5-5 τα σκαλιά οι Γερμανοί έρχονται επάνω και με συλλαμβάνουν. Εγώ είχα βγάλει 2 ταυτότητες, και μία ελληνική και μία δική. Και η κυρία αυτή έκανε το καλό να τους πει ότι εδώ η κοπέλα έχει και 2 ταυτότητες. Και δίνω εγώ και τη μεν και τη δε. Με πιάνουν. Εδώ στους 6 δρόμους είχε σταματήσει ένα καμιόν, μεγάλο αυτοκίνητο που έπιαναν όλο. Εδώ ήταν πάντοτε η εβραϊκή γειτονιά. Τους έπιαναν και τους έριχναν μέσα στο αυτοκίνητο, σαν τσουβάλι, πώς το λένε. Με πιάσαν και εμένα, με ρίξαν εκεί μέσα. Εκείνη την ημέρα μας πήγαν έξω από το travel stop, αν έχετε ακουστά, είναι ο όρχος αυτοκινήτων. Έχετε ακουστά, είναι ένας χώρος πολύ μεγάλος και μας στήβαξαν εκεί όλους. Το βραδάκι έφεραν και από τις άλλες πόλεις. Καλά από τη Θεσσαλία, Βόλος, Λάρισα, αλλά έφεραν από τα Γιάννενα. Ήταν 3.000 άνθρωποι ήμασταν εκεί μέσα. Εγώ θες η ηλικία μου που δεν έχεις επίγνωση του κινδύνου, εκείνο που μου έκανε καλό είναι που δεν είχα άλλον δίπλα μου από τους δικούς μου τους ανθρώπους. Γιατί ξέρετε πόσοι Εβραίοι πιάστηκαν, να αφήσω εγώ τα παιδιά μου, να αφήσω τον άντρα μου, και πιάστηκαν πάρα πολύ έτσι. Ήσασταν μόνοι σας εσείς, Καταλαβαίνεις, ναι, παιδί. Τι εποχή ήταν αυτή, τι μήνας? Τι λέγεται. Τι μήνας ήταν τότε? Που έμενα. Μήνας τότε, ναι. Ήμασταν στο χωριό. Χειμώνας στο ήταν. Πήλιο. Και εγώ ήρθα εδώ για μια μέρα. Και με πιάσανε. Το βράδυ κοιμήθηκα εκεί, μαλακά Τα στρώματα. κάτω, παιδί μου, στο τσιμέντο. Κοιμήθηκα εκεί, την επομένη ήταν την επομένη να μας πάρουν σε αυτά τα τρένα του θανάτου, αν έχετε ακουστά. Εγώ όμως είχα προλάβει και είπα σε έναν διερμηνέα
Σας παρακαλώ κύριε, προσέξτε με λίγο, γιατί όπου το λέω δεν με προσέχουν, με θεωρούσαν σαν περίεργα. Λέει, τι συμβαίνει παιδιά. Λέω, έγινε κάποιο λάθος, λέω. Κοιμόμουν σε μια εβραϊκή οικογένεια και το πρωί που έγιναν οι συλλήψεις, με πήραν και εμένα μαζί. Εγώ τους έλεγα, δεν είμαι Εβραία, δεν είναι. Αυτοί ούτε μ' άκουσαν. Με πήραν και εμένα.